Κρεμόδες χούμους. Ένα εύκολο και υγιεινό dip. 400 γραμμάρια ρεβίθια από κονσέρβα. Μισό φλιτζάνι από το νερό της κονσέρβας. 3 κουταλιές της σούπας ταχίνι. 1-2 σκελίδες σκόρδο. 2-3 κουταλιές της σούπας χυμό λεμονιού. 2-3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο. Σε ένα μπλέντερ βάζουμε τα ρεβίθια, το ταχίνι, λίγο από το νερό της κονσέρβας, το ελαιόλαδο, το χυμό λεμονιού, το σκόρδο, αλάτι και πιπέρι. Χτυπάμε στο μπλέντερ για 2 περίπου λεπτά. Σταματάμε το χτύπημα, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο ακόμη νερό και ελαιόλαδο. Καλό είναι σε αυτό το σημείο να προσθέσουμε 1-2 μικρά παγάκια. Κάνουν το τελικό μείγμα πιο κρεμόδες και αφράτο. Χτυπάμε ξανά στο μπλέντερ για 2-3 λεπτά μέχρι το μείγμα να γίνει λίο. Σερβίρουμε το χούμους με ελαιόλαδο, γλυκιά πάπρικα ή σουμάκ. Αν σας άρεσε η συνταγή, κάντε like και γράψτε μας τα σχόλιά σας. Γίνετε συνδρομητές στο κανάλι μας στο YouTube.